Μη τα πιστεύεις, είναι επικίνδυνα να τα αγαπάς. Λοιπόν, τα πήρες όλα και έφυγες. Είναι κυριολεκτικά η παράσταση της χρονιάς. Sold out κάθε παράσταση. Πήρε λοιπόν παράταση για ακόμα 9 παραστάσεις. Αν δεν κάνω λάθος, μέχρι τις 11 Μαΐου είναι οι τελευταίες παραστάσεις στο Θέατρο Παλάς. Να ξέρετε ότι κάθε μέρα το θέατρο ήταν εκατάμεστο. Και δικαιωματικά ήταν εκατάμεστο. Μια και είναι αφιέρωμα στη ζωή του σπουδαίου Στράτου Διονυσίου. Και σήμερα θα υποδεχτούμε δύο από τους πρωταγωνιστές και γιους του κιόλας, τον Στέλιο και τον Διαμαντή Διονυσίου. Τα πήρες όλα και έφυγες. Γεια σου, Στέλιο μου. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω. Καλώς ήρθες. Καλά είσαι? Γεια σου. Χαίρομαι πολύ που δεν γνωριζόμαστε. Καλώς ήρθατε, καλά είστε? Ελάτε στην παρέα Καλώς μας. τα παιδιά τα ωραία. Γρηγοράκο μου, τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ. Τι ωραία, μπήκατε μέσα πολύ χαρούμενοι, μας φτιάξατε τη διάθεση. Αγόρι μου όμορφο. Και έχετε ένα λόγο. Εγώ είμαι όμορφο. Μικρέ, ο μικρός. Ναι, βέβαια. Και έχετε ένα ακόμα λόγο να είστε χαρούμενοι, διότι κυριολεκτικά δεν ξέρω αν κι εσείς περιμένατε την τόσο μεγάλη αγάπη του κόσμου. Το κατάμεστο Παλάς και αυτή την τεράστια Η επιτυχία. αλήθεια είναι πως όχι. Δηλαδή πιστεύω και ο κύριος Κέντ, που είναι ο παραγωγός μας, δεν θα περίμενε τόσο μεγάλη επιτυχία. Ξέρεις τι είναι κάτι που με εντυπωσιάζει, Κατερίνα μου, και το εισπράττουμε κάθε μέρα, ας πούμε, αυτό. Γιατί το τελευταίο τραγούδι της παράστασης, το «Τα πήρες όλα και έφυγες» που ακούσαμε τώρα, το λέμε μέσα τον κόσμο. Ξεκινάμε από την είσοδο του θεάτρου και κατεβαίνουμε πηγαίνοντας προς τη σκηνή. Και βλέπουμε τις αντιδράσεις του κόσμου. Το ξέρουν όλοι. Γιατί εκείνη την ώρα είναι ο θάνατος, ας πούμε, του πατέρα. Ναι. Και βλέπουμε ότι, άμα σου πω ότι όλο το θέατρο είναι δακρυσμένο και κλαίει. Έχει σηκωθεί, όλοι μας χειροκροτούν και δεν μπορούμε να τραγουδήσουμε. Και πολλές φορές αυτό. Δηλαδή, προχθές με το Διαμαντή, Ναι. γιατί είναι ο ένας από τη μία μεριά του θεάτρου, στο διάδρομο, και ο άλλος στον άλλο διάδρομο. Ναι. Κοιταζόμαστε και βλέπω το Διαμαντή κομπιάζει, δεν μπορεί να τραγουδήσει. Και το πήρα πάνω μου. Γιατί ο κόσμος έκλαιγε. Σας παίρνει μαζί η συγκίνηση. Ναι, βέβαια. Σπουδαίο τώρα για τον υπάρχει. πατέρα σας. Δεν υπάρχει. Αυτό που ζούμε είναι κάτι πρωτόγνωρο. Όμορφα. Έχουμε κάνει συναυλίες, έχουμε πάει εξωτερικό. Αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό που κάνουμε φέτος. Γιατί είναι και η άμεση επαφή με τον κόσμο. Τους νιώθετε ότι Σωστά. αυτό που βιώνουν το εισπράττουν. Και ξέρεις, το πιο σημαντικό σε όλα αυτά είναι, γι' αυτό και είναι και πολύ συγκινητικό, είναι σπάνιο να παίζεις και μέσα στη ζωή του πιο σημαντικού ανθρώπου, του πατέρα σου. Και ξέρεις τι άλλο, βλέπεις. Και ο Άγγελος είναι μαζί σας. Βεβαίως. Περνάει όλη αυτή η ζωή, σε αυτές τις 2,5 περίπου ώρες που είναι η παράσταση, περνάει καθημερινά μπροστά σου. Θυμάσαι παιδικές αναμνήσεις, βιώματα. Βλέπεις, ας πούμε, εγώ λέω και ένα τραγούδι, ας πούμε, το «Γυναίκα μου», το οποίο το είχε αφιερώσει ο Στράτος στην κυρία Γεωργία. Και είναι εκείνη την ώρα αγκαλιασμένη στη σκηνή. Κολώνα η μητέρα. Ο πατέρας και η μητέρα, ας πούμε, αγκαλιά. Και εγώ τραγουδάω. Την πρώτη μέρα, πιστεύω μπορεί να το είδατε κιόλας, γιατί έγινε και μεγάλο θέμα, έβαλα τα κλάματα, δεν μπορούσα. Ήταν σαν να βλέπα εκείνη την ώρα το Στράτο και την κυρία Γεωργία. Εντάξει, είναι δύσκολο, έτσι, είναι δύσκολο. Να σας ρωτήσω κάτι, Διαμαντή, Στέλιο, ποιος θέλει να μου απαντήσει. Υπήρχαν στοιχεία που είδατε μέσα από την παράσταση, από τη ζωή του πατέρα σας, που μπορεί να μην τα γνωρίζατε εσείς? Να μην τα γνωρίζαμε, αλλά εγώ δεν τα είχα ζήσει τα περισσότερα. Ναι. Όταν έφυγε ο μπαμπάς. Ήμουν 13 χρονών εγώ. Πόσο? 13. Ναι, δεν ήταν πολύ μικρός. Θα θυμάσαι όμως όλα Τα πολύ. θυμάμαι, ναι. Αλλά κάποιες καταστάσεις Πιο παλιά. τα ακούγαμε μόνο. Τώρα, Ναι, σαν ιστορίες. είναι ιστορία, τώρα τα ζούμε. Και είναι και φοβερό το πόσο μοιάζουν και οι τρεις γη στον μπαμπά. Ξέρεις, επίσης η παράσταση δεν αγιοποιεί το Στράτο Διονυσίου. Όχι. Οπότε δεν ξέρω αν σε αυτό μπήκατε ποτέ στη διαδικασία να πείτε ότι όπα, αυτό δεν θέλουμε να μπει, για να μην χαλάσει λίγο, πώς να το πω, το προφίλ εικόνα. του, την εικόνα του. Ίσα-ίσα τα βάλαμε σχεδόν όλα. Εντάξει, με λίγο μυθοπλασία, γιατί αυτά είναι δουλειά του σκηνοθέτη που πρέπει κάπως να γεμίσει. Το πρόγραμμα, βέβαια. Έτσι, το πρόγραμμά του ακριβώς. Δηλαδή, βάλαμε και τους έρωτες του μπαμπά μας, βάλαμε και τη δύσκολη στιγμή της φυλακής, βάλαμε και την πτώση Ποια χρονολογία έχει μπει ο Διονυσίου? του 73-74. Πόσο καιρό είχε κάτσει? 9 μήνες. Το θυμάσαι έντονα εσύ, τι Όχι, ηλικία έχεις? 74 Δεν γεννήθηκα. είχαμε. Α, δεν το έχεις προλάβει καν, Απλώς δεν έχεις γεννηθεί καν. Δεν το έχω και καν σαν εικόνα. Δηλαδή μου είχε πει ο Άγγελος ότι όταν ήμουν εκεί ενάμιση, ότι με παίρνουν, ας πούμε, μαζί και πηγαίναμε και τον Ο βλέπαμε. μπαμπάς μετά σας την είπε αυτή την ιστορία? Όχι, δεν Το κλείσε το κεφάλαιο, Ναι, γιατί φαντάζομαι ότι ήταν κάτι πάρα πολύ άδικο για Τον εκείνον. πλήγωνε. Που τον πλήγωνε και δεν ήθελε να το συζητάει. Και βέβαια μετά οι προτάσεις δεν ήταν αυτές που περίμενε. Είχαν πέσει όλοι.
Δηλαδή δεν του δίνανε σημασία, ακόμα και η δισκογραφική εταιρεία. Και μάλιστα υπάρχει και στην παράστασή μας που χτυπάει την πόρτα του Μάτσα και του λέει: όχι, του λέει, εγώ θα γυρίσω εδώ που ήμουν πριν από 20 χρόνια και θα κάνουμε μαζί επιτυχία. Και όπως έγινε η τελευταία δεκαετία από το 80 μέχρι το 90 και που έφυγε, που ήταν η χρυσή δεκαετία του στράτου. Στη Μήνος τότε. Στη Μήνος, με τις τεράστιες αυτές επιτυχίες. Να σε ρωτήσω κάτι, και τους δυο σας. Στο cast είχατε άποψη, είχατε και την πολύ μεγάλη τύχη πρωταγωνιστής να είναι και ο σπουδαίος Γιάννης Τσορτέκης. Και θέλω να μου πείτε αν είχατε άποψη σε αυτό που βλέπατε. Εντάξει, για τον Τσορτέκη είμαι σίγουρη ότι όλοι θα είπατε ναι, εννοείται με τη μία. Όχι, για τους υπόλοιπους ηθοποιούς, όχι τόσο πολύ. Μόνο για τον πρωταγωνιστή ρωτηθήκατε. Ναι, σίγουρα. Και αμέσως όλοι είπαμε με μία φωνή ναι. Για τα υπόλοιπα παιδιά που όλοι τους είναι καταπληκτικοί, εκεί ο Βασίλης ο Μαυρογεωργίου, ο σκηνοθέτης, είχε ας πούμε, πιστεύω τον απόλυτο έλεγχο και ήξερε πάνω κάτω, διαβάζοντας τη ζωή του στράτου, όχι μόνο μέσα από το βιβλίο του Κώστα του Μπαλαχούτη, να το αναφέρω κιόλας, που έχει μια πολύ ωραία διήγηση τη ζωή του στράτου. Δεν το έχω διαβάσει, αλλά μου λέει ο Θέμης τώρα ότι μου λέει είναι εξαιρετικό και έχει μια απίστευτη δημοσιογραφική προσέγγιση της ζωής του. Εντάξει, μίλησε με τη μητέρα μας, μίλησε ας πούμε με φίλους που είναι εν ζωή ακόμα του πατέρα, με διάφορους άλλους συγγενείς. Εντάξει, εμείς σαν πιο μικρά παιδιά, ας πούμε, εντάξει, δεν έχουμε τόσα πολλά. Να ρωτήσω κάτι, μπορεί κουτό τώρα, αλλά τώρα μου έρχεται στο μυαλό, επειδή πολλές φορές συζητάμε για κληρονομικά διαθήκες. Ο πατέρας σας είχε αφήσει κάποια διαθήκη? Διαθήκη όχι. Όχι. Γιατί κοίταξε, έφυγε νωρίς. Έφυγε 55 χρονών. Πολύ μικρό. Και έφυγε και ξαφνικά, δεν είναι ότι. Τελείως. Το προηγούμενο βράδυ τραγούδαγε στο Στράτος. Έτσι. Και μετά δεν υπήρχαν διάφορες διενέξεις και τέτοια. Για πιο αγαπημένα αδέρφια. Όχι μεταξύ σας. Γενικώς λέω. Γενικότερα. Όχι, ποτέ. Φαντάσου, ακόμα μέχρι σήμερα που μιλάμε, δεν έχουμε χωρίσει την περιουσία. Να πούμε εσύ θα πάρεις το Α, εσύ το Β, εσύ το Γ. Όλα κοινά. Ναι. Δεν έχετε τσακωθεί ως αδέρφια ποτέ? Καθόλου. Το μόνο θα τσακωνόμασταν αν ήμασταν διαφορετική ομάδα. Αλλά είναι Παναθηναϊκοί όλοι. Δεν τσακώνονται. Εσύ ξέρεις τι με είχε συγκινήσει, Στέλιο? Μιας και μου δίνετε φωνή και λέμε για περιουσιακά στοιχεία, να το πούμε. Με συγκίνησε η περιπέτεια του σπιτιού σου πολύ. Θα σου πω γιατί το έχω βιώσει και εγώ με τους γονείς μου που το σπίτι μας βγήκε στον πληστηριασμό. Δηλαδή το θεωρώ κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Όχι, είναι φυσιολογικό και είναι ανθρώπινο και είναι καθημερινό. Αλλά μου έκανε εντύπωση που βγήκες και μίλησες μετά και ως δημοσιογράφος και είπες: παιδιά, ναι, προσπαθώ, αλλά αυτή είναι η αλήθεια μου. Ξέρεις, Κατερίνα μου κάτι. Εντάξει, εγώ είμαι άνθρωπος που δεν θέλω. Όταν θέλω να πω κάτι θα το πω. Εντάξει, εκείνη την περίοδο δέχτηκα και πάρα πολύ πίεση. Ερχόντουσαν κάμερες έξω από το μαγαζί. Μου την πέφτανε, ας πούμε. Εντάξει, κάποιες φορές που είχα τη διάθεση μίλαγα, αλλά λέω να σου πω, είναι κάτι ανθρώπινο. Ναι. Το αντιμετωπίζει χιλιάδες κόσμος καθημερινά. Έτσι είναι. Και εγώ με τη μεριά μου να δώσω, αν μπορώ να περάσω ένα μήνυμα, να μην υπάρχει τόσο πολύ άγχος. Και πιστεύω σε όλα αυτά βρίσκονται λύσεις. Να είμαστε καλά, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να έχουμε υγεία. Γιατί είδες τι γίνεται τώρα με τους πληστηριασμούς, είδαμε μέχρι και δολοφονία έγινε τις προάλλες. Βέβαια. Δηλαδή δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Ο κόσμος άστο, θα είναι σε ακραίες καταστάσεις. Η κοινωνία λίγο δεν είμαστε στα καλύτερα. Άστο, δεν είναι όπως παλιά. Λοιπόν, θέλω να πάμε στο θέμα της Μαρίνας Βλαχάκη. Ήταν η παρτενέρ του τα τελευταία 10 χρόνια. Μάλιστα έχει δηλώσει το εξής: δεν έχω μιλήσει με τα παιδιά του Στράτου Διονυσίου για την παράσταση. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους. Έκτοτε μιλήσατε? Ήρθε στα καμαρίνια? Όχι. Από ό,τι μάθαμε, είχε έρθει στην πρώτη μέρα. Και δεν ήρθε μετά να σας δει? Όχι. Εντάξει, κοίταξε να δεις. Δεν είχαμε ποτέ και την καλύτερη σχέση. Αλλά δεν έχουμε και τίποτα. Γιατί βγήκανε διάφορες φήμες. Εγώ βγήκα σε μια εκπομπή, θα το πω στο Στούντιο 4. Και είχα πει τότε, για να το διευκρινίσω αυτό και να τελειώσει μία και καλή. Και είχα πει λοιπόν ότι σαν παιδί 13 χρονών που ήμουνα στο Στράτος και έβλεπα ότι υπήρχε μια οικειότητα του πατέρα με τη Μαρίνα. Ναι, δεν ήθελα να τη βλέπω. Δεν ήθελα να τη βλέπω όμως όταν ήμουν 13 χρονών. Λογικό, Τώρα μετά από 35 χρόνια να έχω εγώ πρόβλημα με τη γυναίκα, να την έχει ο Θεός καλά, να τραγουδάει, γιατί από αυτό από ό,τι ξέρω ζει, και να είναι μια χαρά στη ζωή της. Αλλά και το συναίσθημα που περιέγραψες είναι εύλογο. Εννοείται και ανθρώπινο, παιδιά, ένα παιδάκι 13 ετών. Βέβαια. Έτσι είναι, Διαμαντή μου. Λογικά, Διαμαντή, δεν το θυμάσαι εσύ αυτό, Εγώ ήμουν ακόμα πιο μικρός. Εντάξει. Το θυμάται. Θυμάμαι. Αλλά είναι εύκολο για ένα παιδί να διαχειριστεί ότι ο μπαμπάς του έχει ας πούμε, μια άλλη γυναίκα στη ζωή του. Και όταν μένετε με τη μητέρα που είναι κολόνα. Βέβαια, ναι. Έτσι δεν είναι? Γιατί δεν είχε χωρίσει. Όχι. Σας μίλησε ποτέ επειδή ήσουν στην εφηβεία ή σε σένα στον Άγγελο για αυτή του τη σχέση? Όχι. Μπορεί κάποια στιγμή να μιλήσαν με τον Άγγελο. Με τον Άγγελο σίγουρα θα είχαν μιλήσει.
Αλλά με εμάς όχι. Εμάς τώρα ήμασταν παιδιά. Στη μνήμη μας είναι ένας βαρύς άνθρωπος. Ήταν βαρύς. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Κοίταξε, και εγώ, όπως τον βλέπουμε τώρα σε βίντεο, σε συνεντεύξεις κτλ., φαινόταν ένας αυστηρός, ας πούμε. Δωρικός μέχρι εκεί. Ναι. Ήταν ένας άνθρωπος που στην καθημερινότητά του έλεγε τρομερά ανέκδοτα. Ήταν με το χαμόγελο στα χείλη, να κάνει την πλάκα με τους φίλους του. Εντάξει, ενώ φαινόταν πιο βαρύς σε προσωπικότητα. Ναι, αλλά ήταν έτσι, άνθρωπος με πολύ χιούμορ. Του άρεσε πολύ το χιούμορ. Του ευχαριστήθηκες ο μπαμπάς σου ή. Όχι. Η αλήθεια είναι πως όχι. Διαμαντή, ούτε εσύ λογικά. Όχι. Πώς έμαθες τον θάνατό του, θυμάσαι εγώ στο σχολείο. Σχολείο, σκληρό. Και πήγα να μου το πει η διευθύντρια, θυμάμαι, αλλά δεν μου το είπε. Και μετά το κατάλαβα, δηλαδή, τι ήθελε να μου πει. Ότι κάτι έγινε. Ναι. Και μετά στο σπίτι που πήγα από κάτω. Εντάξει, ήταν μια στιγμή, γιατί όπως είπαμε έγινε ξαφνικά. Φαντάσου και τη μητέρα μας την πήραν τηλέφωνο. Μάλλον την πήρε τηλέφωνο μια γειτόνισσα που της λέει: Γεωργία, όλα καλά. Γιατί κάπου το έχει ακούσει. Είχε γίνει ήδη στο ραδιόφωνο, είχε βγει η είδηση. Λέει: Ναι, γιατί. Λέει: Ρε παιδάκι μου, κάτι άκουσα στο ραδιόφωνο ότι ο Στράτος δεν είναι καλά. Όχι, δεν μας είπε ότι πέθανε. Ότι δεν είναι καλά. Και μετά η μαμά επικοινώνησε εκεί με το ξενοδοχείο, γιατί ήταν στο Χανδρής. Ήταν Παρασκευή. Παρασκευή είχε τα λογάκια του. Στον υπόδρομο. Ήταν και στον υπόδρομο, πολύ δυνατός. Ναι, δεν το ήξερα αυτό. Βέβαια. Είχε 20 άλογα στον υπόδρομο. Μπορεί και 25. Ασχολιόταν πάρα πολύ, Είχε λατρεία. Αγαπούσε πολύ τα άλογα. Αλήθεια. Κάποιος από εσάς μετά ασχολήθηκε με το αντίστοιχο? Όχι. Πρέπει να έχεις πολλά λεφτά για να ασχοληθείς με αυτό. Συνήθως χαλάς πολλά λεφτά. Αλλά είχε βγάλει τα ονόματά μας. Τρία από τα άλογα ήταν τα ονόματα όλης της οικογένειας. Όπως τα καράβια. Αλήθεια. Τι ωραία. Είχε βγάλει τη μαμά του, Μεγάλη Αναστασία, ας πούμε, την Τασούλα, Ξανθός Άγγελος. Δεν είναι τόσο ωραίο όσο ακούγεται, γιατί χάνεις πάρα πολλά χρήματα. Ναι, αλλά μόνο και μόνο που αγαπούσε τα άλογα. Εντάξει. Κούρσας άλογα, μην νομίζω. Το καλό ήταν αυτό. Όχι, γενικά, να σου πω κάτι. Θυμάμαι ότι πηγαίναμε στους στάβλους με το που ακούγαν τα άλογα τον ήχο του αυτοκινήτου του πατέρα, σπάγαν τις πόρτες. Και τα πρόσεχε, τα φρόντιζε. Τάιζε ζάχαρη, καρότα, το προπαγκάζ ήταν γεμάτο ζάχαρη και καρότα για να ταΐζει τα άλογα. Καλά, τι ωραία. Φιλιώτησε στο στόμα. Να ρωτήσω κάτι όμως. Μπορεί να σας φανώ λίγο χαζή, αλλά τα άλογα αυτά είναι διαφορετικά από τα άλογα που βλέπει. Υπόδρομος τι εννοείς, είναι. Βέβαια είναι. Είναι αγωνιστικά. Παιδευμένα, συγκεκριμένη ράτσα, πανάκριβα. Είναι μια φιλοσοφία τα άλογα. Είναι φιλοσοφία μεγάλη. Αλλά εγώ θεωρώ πιο πολύ. Άκου να σου πω. Εγώ θεωρώ, αν μπορώ να τα μοιράσω σε ποσοστό, ας πούμε, ότι θα ήταν 70% η αγάπη του για τα άλογα και 30% ο τζόγος. Ναι. Εγώ εκεί από ένα σημείο γίνεται έτσι. Εκεί το κατατάσσω. Εν τω μεταξύ, τώρα συνδύασα κάτι. Αν δεν κάνω λάθος, ο Στράτος Διονυσίου είχε φύγει από τη ζωή 11 Μαΐου. 11 Μαΐου είναι και η τελευταία παράσταση. Και αυτό είναι τελείως τυχαίο. Δηλαδή, όταν μας ανακοινώσαν από το Παλάσιο η τελευταία μας παράσταση είναι 11 του μηνός, λέμε στο Γιάννη τον Γκέντ: Γιάννη, ξέρεις την 11 του μηνός, η μέρα που έφυγε ο Στράτος. Άρα λοιπόν, άλλο ένα σημαδάκι. Πες μου, ρε Στέλιο, θεωρητικά έτσι, και την έβλεπε αυτή την παράσταση ο πατέρας σας από μια γωνιά. Τι θα σας έλεγε μετά, καμαρώνοντάς σας πάνω? Πιστεύω θα του άρεσε. Διαμαντή, τι λες? Σίγουρα θα του άρεσε. Για πες και δύο σημαδάκια που είχαμε στην αρχή, στις πρόβες και. Μάλλον δεν τα πηγαίναμε καλά, μάλλον. Κάναμε πρόβα και έπεσα από τις σκάλες. Έπαθα διάστρεμα. Κάτι δεν θα άρεσε τον μπαμπά από ψηλά. 2 μέρες πριν και όχι μόνο αυτό. Και το blackout, για πες. Blackout, πρόβα General ήταν. Blackout όλο το θέατρο. Λέω, κάτι δεν. Σημάδι ο πατέρας. Κάτι δεν του αρέσει. Κάτι δεν του αρέσει. Οπότε το διορθώνουμε λίγο και πάμε από την αρχή. Και μετά όλα κύλησαν. Πάνε τόσα χρόνια και τον έχετε δει ποτέ στον ύπνο σας? Τον έχω δει. Ναι. Τον έχεις δει? Βέβαια. Όχι, κοίταξε να δεις. Δεν τον έχω δει. Απλώς εμένα μου αρέσει και κάθομαι και βάζω βιντεάκια και βλέπω. Από όταν ήσασταν μικροί μαζί του? Όχι. Από τις εμφανίσεις του. Από τις εμφανίσεις του. Δηλαδή και ακόμα και μέχρι σήμερα ακούω τραγούδια που λέει και λέω πω. Τι έχει πει? Όχι τι έχει πει. Πώς το είπε. Και προσπαθώ να το κάνω. Εντάξει. Ναι, δεν είσαι μακριά, αλλά ήταν μοναδικός. Άστο. Εγώ δεν θα ξεχάσω και χαίρομαι. Έχω αυτή τη μνήμη. Πριν 30 χρόνια στο Λανότο, στο Κολονάκι, τραγουδάει αυτό το παλικάρι και πηγαίνω με την παρέα μας. Ο Διαμαντής πρέπει να ήταν το 18χρονο, πόσο μικρός ήσουν. Σίγουρα, ναι. Και λέει ο Στέλιος: είναι εδώ και ο μικρός μας αδερφός, δεν είχε ξαναεμφανιστεί, και θα τον σηκώσω πάνω να τραγουδήσει. Ανεβαίνει ο Διαμαντής και βλέπει ένα μαγαζί παγωμένο και λέει: τι φωνάρα έχει και ο μικρός.
Τι ωραία. Φοβερή. Δεν το έχω ξεχάσει ακόμα. Λανότε, πω. Αυτό που λες γινόταν και με τον Άγγελο και εμένα. Δηλαδή εννοώ ότι τραγούδαγε ο Άγγελος και έλεγε τώρα θα τραγουδήσει ο μικρός μου αδερφός. Έτσι και εγώ με το Διαμαντή. Η Τασούλα σας λείπει? Πολύ. Πολύ. Ξέρεις γιατί και η Τασουλίτσα έφυγε ξαφνικά. Ναι, η αδερφή σας. Ναι. Δεν είναι ότι ήταν ρε παιδάκι. Είναι μέσα στην παράσταση όμως. Αναφέρεται. Βέβαια, Αναφέρεται. Και πρόσφατα ήρθε η Ιωάννα, η κόρη της δηλαδή, και είδε την παράσταση. Και εντάξει, βασικά όλα τα μέλη της οικογένειας που έχουν την παράσταση φεύγουν καταρακωμένοι. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους δύο που είστε σήμερα μαζί μας. Και εμείς, υπέροχη δουλειά, συγχαρητήρια. Πρέπει να είστε κι εσείς πολύ περήφανοι. Και στον κινηματογράφο θα Και πούμε. μακάρι, μπράβο, ρε Γρηγόρη, να το δούμε και στον κινηματογράφο. Σε σειρά πιο πιθανό. Μακάρι. Πολύ ωραία. Μακάρι. Και να είστε και πρωταγωνιστές κιόλας. Να παίζουμε. Ναι. Εδώ το έχει άσχημα. Το έχω. Μα έχεις κάνει κι άλλα. Βέβαια, έχω κάνει. Σε ποιες σειρές έχεις παίξει? Έχω παίξει στο Σόι. Αυτή η νυχταμένη. Ναι, αυτή η νυχταμένη, στο Σόι σου πιο παλιά. Έχω παίξει σε 2 παραστάσεις, καλά, στο θέατρο Βέμπο. Να έρθει στον Αλφα η σειρά. Πριν το Χάραμα. Μακάρι. Να το κάνετε, παιδιά. Και του αρέσει, λέει, ναι, θέλω, μου αρέσει το. Όχι, είναι φοβερή εμπειρία. Τέλεια. Δηλαδή το έχω ζήσει και εντάξει, βέβαια, θεωρώ ότι είναι πιο δύσκολη η δουλειά από τη δικιά μας. Του ηθοποιού, από τον τραγουδιστή. Γιατί τα γυρίσματα, παιδιά, είναι Ναι, πολύ ωραία. 657 ώρες. Δηλαδή δεν παλεύετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. εμείς Καλή επιτυχία, χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα. Φιλιά πολλά. Σας αφήνω εδώ με τον Γρηγόρη να πάω εγώ σε πιο γυναικεία. Φιλιά. Μιλήστε εσείς τα αγόρια.